Η Παναχαϊκή υποδέχθηκε τον Παναθηναϊκό σε φιλικό παιχνίδι υπό το φως των προβολέων σε ένα κατάμεστο γήπεδο τόσο από Παναχαϊκιώτες όσο και Παναθηναϊκούς. Η Παναχαϊκή πάλεψε απέναντι σε έναν σαφώς ανώτερο αντίπαλο και έδειξε ότι παρά το γεγονός ότι βρίσκεται στη ΓΑΜΑ Εθνική, το μέλλον της ανήκει. Αποθεώθηκε από τους φιλάθλους και των δύο ομάδων ο Δημήτρης Αραβάκος, που βραβεύτηκε πριν την έναρξη του αγώνα από τον Κώστα Χρυσανθόπουλο εκ μέρους της Παναχαϊκής Συμμαχίας. Φίλες και φίλοι, ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον ένα και μοναδικό, για τον μεγάλο μικρό του ελληνικού ποδοσφαίρου, τον Δημήτρη Αραβάκο. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Κώστας Χρυσανθόπουλος για λογαριασμό της Παναχαϊκής Συμμαχίας. Το σκορ άνοιξε στο 44ο λεπτό, όπου ο Βλαχοδήμος εκτέλεσε το φάουλ. Η μπάλα πήγε στη δεξιά γωνία του Χαλκιά, που έπεσε για να διώξει, αλλά δεν τα κατάφερε και έτσι γράφτηκε το 0-1. Ο Μωραΐτης έφερε το μάτς στα ίσια, με κοντινό πλασέ στο 55ο λεπτό. Στο 85, ο Βηγιαφάνες επωφελήθηκε το λάθος του Δημητρίου και έκανε το 1-2, ενώ το τελικό 1-3 διαμορφώθηκε 2 λεπτά αργότερα από τον Τελάντερ.